Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Το βίντεο, το vlog που σας έχω υποσχεθεί για σήμερα. Απογοητευμένη στα 40, κόμμα, η τελεία, νιώθω πως δεν υπάρχει προοπτική. Διαβάζω κατευθείαν το τελευταίο mail της φίλης. Καλησπέρα κυρία Θέκλα, χαίρετε. Ένιωσα ότι ήθελα να μοιραστώ με εσάς το παρακάτω, μήπως με συμβουλέψετε ώστε να ηρεμήσει ο πόνος που νιώθω. Το τελευταίο διάστημα περνάω πολύ δύσκολα μέσα μου, γιατί συνειδητοποιώ ότι οι ευκαιρίες να βρω έναν σύντροφο και να κάνω οικογένεια που το θέλω πολύ, λιγοστεύουν. Είμαι 39 στα 40 και δεν υπάρχει προοπτική. Συνέχεια αποτυχημένες προσπάθειες, όλο απογοητεύσεις με άτομα που δεν είναι διαθέσιμα. Ο κύκλος μου μικραίνει καθώς δεν γνωρίζω καινούργια άτομα και νιώθω ότι πρέπει να το πάρω απόφαση. Το όνειρό μου, αυτό που πάντα πίστευα ότι θα συμβεί μόνο του, η αγάπη, το δέσιμο και η οικογένεια, μάλλον δεν θα έρθει. Η σκέψη με τρελαίνει, δεν θέλω να το δεχτώ, αλλά δεν είναι και στο χέρι μου δυστυχώς από ένα σημείο και μετά. Δεν το περίμενα ότι δεν θα μου συμβεί και δεν ξέρω πώς θα είναι η ζωή μου χωρίς αυτό. Δηλαδή πώς θα είναι η ζωή σου χωρίς να βρεις την πραγματική αγάπη, να κάνεις οικογένεια, να κάνεις παιδιά. Πώς θα περνάνε τα χρόνια έτσι άδεια, χωρίς αγάπη και συντροφικότητα. Είναι σαν να περνάω φάση πένθους. Δεν βρίσκω χαρά αλλού. Μου είναι πολύ δύσκολο. Τόσο που στεναχωριέμαι θα αρρωστήσω σκέφτομαι και αυτό κάπως με ανακουφίζει γιατί θα γλιτώσω από το μαρτύριο. Είναι σε μεγάλη απελπισία, φίλε. Σαν να παρακαλάω να μου συμβεί κάτι κακό να ηρεμήσω. Δεν ψάχνω τον έρωτα, αλλά την αγάπη, την ομάδα, το ενδιαφέρον, να δίνω και να παίρνω. Έτσι είναι όμορφη ζωή και γεμάτη. Αλλιώς δεν θέλω να τη ζήσω. Θέλω να ηρεμήσω, να μην το σκέφτομαι και δεν μπορώ. Νιώθω απελπισία, ίσως ακούγονται υπερβολικά, αλλά για μένα είναι τόσο σημαντικό πράγμα που δεν ξέρω πώς να το αντιμετωπίσω. Καταρχάς, φίλη, θέλω να σου πω ότι σε συμπονώ. Λυπάμαι με τη λύπη σου. Στενοχωριέμαι με τη στεναχωριά σου. Και πραγματικά θέλω, εάν μπορέσω, αν τα καταφέρω μέσα από το email αυτό, να σου απαλύνω κάπως τον πόνο σου. Αυτή τη στιγμή που γράφεις βρίσκεσαι σε μεγάλη απελπισία. Είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Τα βλέπεις όλα μαύρα. Δεν βλέπεις φως στην άκρη του τούνελ. Δεν βλέπεις προοπτική. Το πρώτο πράγμα στο οποίο πήγε το μυαλό μου είναι η κατάθλιψη. Δεν σου λέω ότι έχεις κατάθλιψη, δεν σου κάνω διάγνωση ότι έχεις κατάθλιψη, αλλά οι άνθρωποι που βιώνουν κατάθλιψη έχουν μία έτσι πολύ στενάχωρη οπτική της ζωής τους και του μέλλοντος τους και δεν βλέπουν προοπτική. Καταρχάς, θα σου πω να πας σε έναν ψυχολόγο της δικής σου επιλογής και να πάρεις αυτά που νιώθεις, να σε συμβουλέψει, να σου πει τη γνώμη του, τη γνώμη της ο ψυχολόγος ή ψυχολόγος που θα επιλέξεις για το αν τυχόν έχεις κατάθλιψη. Και αν συμφωνεί και ο ειδικός ότι ίσως έχεις κατάθλιψη, να πας σε έναν ψυχίατρο, να γίνει διάγνωση και να πάρεις αντικαταθλιπτική θεραπεία για να αντιμετωπίσεις το ζήτημα της κατάθλιψης, βεβαίως παράλληλα με ψυχοθεραπεία. Δεν είμαι σίγουρη ότι έχεις κατάθλιψη, απλώς οφείλω ως ψυχολόγος να σου πω ότι ο τρόπος με τον οποίο γράφεις και τα πράγματα που γράφεις, το γεγονός ότι σκέφτεσαι ότι θα προτιμούσες να μην ζεις παρά να ζεις αυτή τη ζωή χωρίς αγάπη και συντροφικότητα, όλη αυτή η απογοήτευση, όλη αυτή η μαυρίλα που σε έχει καταβάλει, ίσως να είναι και μια ένδειξη ότι υποφέρεις από κατάθλιψη, ότι έχεις πάθει κατάθλιψη. Και δεν είναι δύσκολο πράγμα να πάθει κατάθλιψη ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί συνεχώς να επιτύχει ένα στόχο και δεν τα καταφέρνει. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές για την κατάθλιψη. Ως ψυχολόγος και ως καταθλιπτική ασθενής η ίδια, θεωρώ ότι υπάρχουν και γενετικές προδιαθέσεις για την κατάθλιψη, αλλά και ματαιωτικά γεγονότα στην παρούσα ζωή μας, δηλαδή απογοητεύσεις απανωτές στη ζωή μας,
ή το να βρισκόμαστε μέσα σε προβληματικές σχέσεις, μέσα σε κακοποιητικές σχέσεις, αυτό μπορεί να προκαλέσει ένα νέο επεισόδιο κατάθλιψης ή να προκαλέσει το πρώτο επεισόδιο κατάθλιψης, ίσως. Λοιπόν, είναι όλα μαύρα, είναι όλα δύσκολα, γιατί στη ζωή σου θες, δεν ψάχνεις τον έρωτα, γράφεις, θέλεις αγάπη, θέλεις ομάδα, θέλεις συντροφικότητα, θέλεις να δίνεις και να παίρνεις. Και αυτό το mail έρχεται τώρα, τον Απρίλιο του 2022. Όμως, φιλενάδο, επειδή το email μου ομαδοποιεί τα email που έρχονται από τον ίδιο αποστολέα, βρήκα ότι είχαμε και παλιότερη επικοινωνία, 4 μήνες πριν. Και θα διαβάσω, όχι ακριβώς το mail που έστειλες, θα το πω έτσι περιληπτικά, για να δούμε πώς ίσως έχεις οδηγηθεί σε αυτό το σημείο σήμερα, που να νιώθεις αυτό το κένο και αυτή την απογοήτευση. Διαβάζω από το mail που έστειλες πριν 4 μήνες. Κυρία Θέκλα, θέλω να ζητήσω σύντομα τη γνώμη σας για ένα θέμα που με ταλαιπωρεί, λες. Αυτό το θέμα αφορά έναν άνδρα που γνώρισα σε εφαρμογή γνωριμιών. Αυτός ο άνδρας από την αρχή μου είπε ότι εγώ θέλω μία σχέση χωρίς περιπλοκές, θέλω μία σχέση που να έχει μέσα μόνο διασκέδαση, δηλαδή κυρίως μία σεξουαλική σχέση. Εγώ, εφόσον το είχε δηλώσει από την αρχή, δεν περίμενα και δεν ζήτησα κάτι άλλο τότε. Λοιπόν, αν αυτό που πραγματικά ψάχνουμε είναι η αγάπη, η ερωτική και όχι ο έρωτας, με την έννοια κάτι πιο βαθύ, κάτι πιο ουσιαστικό, η ομάδα, το να δίνω και να παίρνω, αυτό που γράφεις σήμερα, αν είναι αυτό που ζητάμε και αν είμαστε σε αυτή τη φάση, αν ο άλλος μας προτείνει να έχουμε μόνο σεξουαλική σχέση, δεν το δεχόμαστε, επειδή δεν ταιριάζουν τα θέλω μας. Αυτός από την αρχή σου είπε ότι εγώ θέλω μόνο σεξ. Να είμαστε φίλοι με προνόμια. Όμως μου γράφεις ότι αυτός ο άντρας τελικά ήταν παντρεμένος, είχε οικογένεια και δεν σου το είχε πει από την αρχή. Σου είπε ότι ήταν χωρισμένος, σου είπε ότι δεν είναι παντρεμένος, σου είπε ότι δεν ζει στο ίδιο σπίτι με τη γυναίκα του, άρα σε κοροϊδέψε, σου είπε ψέματα. Εσύ όμως, επειδή είχες βρεθεί ήδη αρκετές φορές μαζί του, δέθηκες, συνδέθηκες μαζί του και συνέχισες να βρίσκεσαι μαζί του, παρόλο που είχες πληγωθεί από την αποκάλυψη της αλήθειας ότι τελικά σου είχε πει ψέματα και δεν ήταν ελεύθερος. Λες, μου έγραψες ότι σου άρεσε πολύ σαν άντρας, ότι είχατε ερωτική χημεία, αλλά ήταν ξεκάθαρος από την αρχή ότι ήθελε μόνο σεξ και όταν αποκαλύφθηκε ότι ήταν παντρεμένος, δεν εξεδήλωσε καμία απολύτως πρόθεση να χωρίσει. Και εσύ το δέχτηκες, παρόλο που βασανιζόσουν αμέσα σου. Και αυτός ο άντρας, αφού έκανε τον κύκλο της σχέσης του μαζί σου, πήρε όλη την ευχαρίστηση, όλη την αδρεναλίνη, όλη το excitement που θα μπορούσε να πάρει ένας άνδρας από μια σχέση ερωτική, σεξουαλική. Σου είπε μετά από μερικούς μήνες, συνήθως μετά από 3 μήνες γίνεται αυτό, ότι δεν του βγαίνει και ότι ζορίζεται και το διέκοψε. Γιατί φαντάζομαι θα πήγε στο επόμενο entanglement, θα πήγε στην επόμενη διευθέτηση. Και εσύ μου είχες στείλει το mail τότε γιατί ήθελες να καταλάβεις πώς λειτουργεί το μυαλό αυτού του ανθρώπου και πώς γίνεται ένας τέτοιος άνθρωπος, τι συμβαίνει στο γάμο αυτού του ανθρώπου, με ρώτησες. Και εγώ σου είχα απαντήσει τότε 4 μήνες πριν, αγάπη μου, μην απασχολείς το μυαλό σου με το τι συμβαίνει στο γάμο του ανθρώπου αυτού, σου είχα γράψει. Ήταν από την αρχή ξεκάθαρος πως ήθελε μόνο σεξ χωρίς δεσμεύσεις. Δεν σου κάνει καλό να ασχολείσαι, προσπάθησε να το ξεπεράσεις. Αυτά στα είχα γράψει πριν 4 μήνες. Άρα, φιλενάδο, πρόσεξε, δεν σε κατηγορώ για κάτι. Απλώς προσπαθώ να δω πώς φτάνει ένας άνθρωπος στο σημείο
του να απογοητευτεί πλήρως. Ένας άνθρωπος φτάνει στο σημείο του να απογοητευτεί πλήρως όταν εναποθέτει τις ελπίδες του σε σχέσεις και σε καταστάσεις οι οποίες είναι αδιέξοδες. Είναι αδιέξοδο να φτιάχνουμε ερωτική σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι παντρεμένος και ο οποίος θέλει απλώς ένα διάλειμμα από το γάμο του ή ένα διάλειμμα από το γάμο της. Αυτές οι σχέσεις μας οδηγούν σε αδιέξοδο και συναισθηματική συντριβή. Και μετά, όταν ξεπεράσουμε το κόλλημα που είχαμε με αυτόν τον άνθρωπο που ήταν παντρεμένος, που δεν ήταν διαθέσιμος, ο οποίος ήθελε μόνο σεξ και εμείς μπήκαμε σε αυτή τη σχέση ελπίζοντας υποσυνείδητο ότι μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι περισσότερο. Αυτό όταν λέω, όταν οι άνδρες λένε κάτι το εννοούν, αυτό εννοώ. Όταν ένας άνδρας σου λέει εγώ θέλω μόνο σεξ από τη σχέση μας, μόνο σεξ θέλει, τίποτα περισσότερο. Όταν μπαίνουμε σε τέτοιες καταστάσεις, μπορεί να περάσουμε ωραία κάποιες στιγμές, κάποιες ώρες που θα βρισκόμαστε σε ιδιαίτερες στιγμές με το άλλο το πρόσωπο, όμως συνολικά θα συντριβούμε συναισθηματικά. Και εδώ θέλω να διαβάσω άλλο ένα mail, το οποίο έχω πάρει από έναν άνδρα αυτή τη στιγμή. Γιατί αυτά τα πράγματα δεν συμβαίνουν μόνο στις γυναίκες. Δεν είναι μόνο γυναίκες που τα φτιάχνουν με παντρεμένους άνδρες και απογοητεύονται και συντρίβονται ψυχικά και συναισθηματικά και μπορεί να πάθουν ακόμη και κατάθλιψη και χάνουν τις ελπίδες τους για να έχουν μια ζωή όπως την είχαν φανταστεί, μια οικογενειακή ζωή, μια ζωή με αγάπη, μια ζωή με συντροφικότητα, μια ζωή που να υπάρχει μια υγιής συνδεσιμότητα του δίνω και παίρνω μέσα σε μια σχέση. Συμβαίνουν και σε άνδρες. Ένας άνδρας λοιπόν, ο οποίος είναι 36-37 χρονών, μου έστειλε το ακολούθο mail, στο οποίο έβαλε τίτλο «Αγάπησα μια παντρεμένη και αρρώστησα από λόγια, πράξεις και έρωτα». Αγαπητή Θέκλα μου, γράφει, σε θαυμάζω για αυτό που κάνεις και πραγματικά έχεις βοηθήσει πολλούς ανθρώπους. Σε ευχαριστώ. Θέλω να μοιραστώ μαζί σου τη δική μου ερωτική περίπτωση. Γνώρισα μια γυναίκα παντρεμένη γύρω στα 40. Η γνωριμία μας ξεκίνησε από chat χωρίς κανένα ερωτικό υπονοούμενο. Έτσι ξεκινάνε συνήθως αυτές οι συνομιλίες. Χωρίς ερωτικό υπονοούμενο στην αρχή και στην πορεία έρχεται. Γενικά έχω τη γνώμη ότι δεν είναι καλή ιδέα να κάνουμε συνομιλίες μέσα από chat, μέσα από messengers, μέσα από διάφορα διαδικτυακά και τηλεφωνικά μέσα με ανθρώπους οι οποίοι είναι παντρεμένοι, οι οποίοι είναι δεσμευμένοι, είτε άνδρες είτε γυναίκες. Γιατί είναι σαν να παίζουμε με τη φωτιά από τη στιγμή που εμείς είμαστε ελεύθεροι και διαθέσιμοι για αγάπη. Ξεκίνησε μιλώντας για τη ζωή τη δική μου και τη δική της. Μοιραστήκαμε κακές και καλές αναμνήσεις, συζητήσεις για το τι αρέσει στον καθένα, πώς περνάει τον ελεύθερο του χρόνο και τα λοιπά. Ξεκίνησε αθώα δηλαδή η συζήτηση, αλλά ήταν φλερταριστικό όλο αυτό. Είναι φλερταριστικό να μιλάω ένας τον άλλο για τη ζωή του, για τα ενδιαφέροντά του, τα χόμπι του κτλ. Ξεκίνησε να μου μιλάει κάποια στιγμή για τον νεκρό γάμο εντός εισαγωγικών που βιώνει. Ότι με αυτόν τον άνθρωπο είναι πολλά χρόνια μαζί και έχουν και παιδιά. Το πώς δεν ένιωθε και δεν νιώθει τίποτα γι' αυτόν, δεν ήθελε να παντρευτεί, έμεινε έγκυος και αναγκάστηκε να παντρευτεί. Δεν έχει καμιά φίλη, πως όλα είναι μαύρα στη ζωή της, πως όλη τη μέρα είναι στο σπίτι και γενικώς όλα αυτά τα χρόνια πολύ ρουτίνα. Αυτή δεν εργάζεται, αυτός λείπει όλη τη μέρα από το σπίτι και αυτή είναι μόνη της. Οι συζητήσεις μας έγιναν ακόμη πιο έντονες, με περισσότερο ενδιαφέρον και από τους δύο και δεν άργησε να έρθει και το φλερτ. Αγαπημένα μου, από την αρχή ήταν φλερτ. Απλώς ήταν συγκεκαλυμμένος στην αρχή. Τρίτο άτομο δεν υπήρξα ποτέ στη ζωή μου, της το είπα και δεν θα ήθελα και δεν θα το ήθελα σε καμία περίπτωση. Της είπα να κοιτάξει το γάμο της και αν δεν μπορεί να σωθεί να τον τελειώσει. Αυτή λέει ότι κατά καιρούς έχει σκεφτεί πολλές φορές να χωρίσει, αλλά τα παιδιά είναι ο λόγος που παραμένει και ότι δεν την κρατάει τίποτα άλλο εκεί. Τι συνήθες δικαιολογία αυτή, τα παιδιά είναι ο λόγος που παραμένουμε σε ένα γάμο. Να μεγαλώσει το μικρότερο παιδί κάποια χρόνια ακόμη και θα το τελειώσει και αυτή. Θα το τελειώσει αυτή, θα τελειώσει αυτή το γάμο της δηλαδή.
Ανταλλάξαμε τηλέφωνα, μιλούσαμε μερόνυχτα ολόκληρα γιατί ήδη και εσύ ερωτεύτηκες. Παρόλο που της είπες ότι δεν θα ήθελες να είσαι το τρίτο πρόσωπο, ήδη είχες γίνει το τρίτο πρόσωπο. Μιλούσαμε μερόνυχτα ολόκληρα, πότε πολύ όμορφα, πότε ήταν κρύα, γιατί ένιωθε τύψεις προς τα παιδιά της. Σταματούσαμε για μερικές μέρες την επικοινωνία, μετά πάλι τηλέφωνο από την πλευρά της, θέλω να μιλάμε συνέχεια, μου έλειψες, είμαι θυσμένη μαζί σου, είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί κτλ. Έπειτα από ένα μήνα επικοινωνίας από τηλέφωνα και μηνύματα, πήρε την απόφαση να με συναντήσει εφόσον με εμπιστεύτηκε απόλυτα και ότι θα το έκανε για πρώτη φορά όπως είπε. Βρισκόμαστε από κοντά και κολλάμε στην κυριολεξία, αφού είχε γίνει όλη αυτή η προεργασία για να κολλήσετε. Αυτό, η δυσκολία του να δημιουργηθεί μια σχέση, το ξεκινάμε στην αρχή χωρίς να μιλάμε ξεκάθαρα για φλερτ και μετά σιγά σιγά μιλάμε και σιγά σιγά φλερτάρουμε και το ένα πρόσωπο δυσκολεύεται και δεν μπορεί και μια θέλει και μια δεν θέλει, αυτό κάνει το πάθος, που το πάθος είναι αρρώστια, πάθος σημαίνει ασθένεια, πιο έντονο. Από αυτό το σημείο, λες, ξεκινάει η αρρώστια μου. Βρισκόμασταν κάποιες φορές την εβδομάδα τις ώρες που τα παιδιά της έλειπα για το σχολείο. Δηλαδή τα παιδιά πήγαινε σχολείο, ο άντρας πήγαινε δουλειά και βρισκόταν αυτή μαζί σου. Τα πηγαίναμε πολύ όμορφα, επικοινωνούσαμε με τα μάτια και δεν μπορούσαμε μακριά ο ένας από τον άλλο. Στις γιορτές των Χριστουγέννων, εκείνο το διάστημα συζητούσαμε σχετικά με το τι θα γίνει όταν θα χρειαστεί να φύγω για δουλειά την άνοιξη. Και της είπα ότι θα ψάξω να βρω κάτι κοντά σε αυτήν για να μπορούμε να βρισκόμαστε. Της άρεσε ότι θα βρω μόνιμη δουλειά εδώ και δεν θα φεύγω για σεζόν πλέον. Μετά από κάποιες μέρες ξεκίνησε το ζέστη κρύο από την πλευρά της. Μιλούσε κρύα. Εγώ αρρώστηκα όλο και περισσότερο από τη στενοχώρια μου. Ερωτήσεις πολλές. Τη ρωτούσες, όπως εάν τα βρήκε με τον άντρα της, να την αφήσω ήσυχη. Ενώ πάντα αυτή επέμενε ότι δεν θέλει να σώσει το γάμο της και ότι δεν ένιωθε για να νιώσει ποτέ τίποτα απολύτως. Οι τσακωμοί μας γινόντουσαν όλο και πιο συχνά και πιο έντονοι μεταξύ μας, χωρίς να φταίω ή να προκαλώ το παραμικρό. Οι ερωτήσεις μου χιλιάδες προς αυτήν, για το κλίμα στο σπίτι και τα παιδιά της και γενικά αν συμβαίνουν πράγματα και εντάσεις. Είχε αλλάξει εντελώς. Άλλος άνθρωπος από αυτόν που γνώρισα, με αυτόν που αντιμετώπιζα πλέον. Όμως εγώ ήμουν σε φαύλο κύκλο, επειδή την ερωτεύτηκα και την αγάπησα, και αυτήν και τα παιδιά της, με πράξεις και με λόγια. Τότε ξεκίνησε η κατάθλιψη. Αυτός ο φίλος του έχει καταλάβει τουλάχιστον ότι από την σχέση με την παντρεμένη έπαθε την κατάθλιψη. Δεν έβγαινα, δεν έτρωγα, έχασα 9 κιλά σε 2 μήνες, απομακρύνθηκα από φίλους, γνωστούς, γονείς, ζούσα το πένθος. Η επικοινωνία μαζί της ήταν πολικό ψύχος από την πλευρά της. Μιλούσαμε για 6-7 μέρες, τσακωμός, παύση για 5-6 μέρες, και μετά πάλι από την πλευρά της βήμα για να είμαστε πάλι μαζί. Αυτό γινόταν συνέχεια. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Δεν ξέρω γιατί άλλαξε τόσο. Δεν. Η σχέση είχε διάρκεια, τώρα εδώ ποσούς μήνες, 4 μήνες. 3 με 4 μήνες πάνε αυτές οι σχέσεις. Ευτυχώς, εγώ ξεκίνησα ψυχοθεραπεία, κάνω συνεδρίες για να αντιμετωπίσω το πένθος μου, μαζεύω τα κομμάτια μου. Δεν έχω κουράγιο να εργαστώ, δεν υπάρχει δύναμη για τίποτα. Είμαι άρρωστος και θέλει χρόνο και προσπάθεια για να νιώσω πάλι άνθρωπος. Λυπάμαι πάρα πολύ, φίλε, γι' αυτό. Αυτή μου είπε την τελευταία φορά που μιλήσαμε να κάνω 2-3 χρόνια υπομονή μέχρι να μεγαλώσει το μικρότερο παιδί για να χωρίσει και να είμαστε μαζί. Επίσης μου έστειλε μήνυμα πριν μερικές μέρες να ρωτήσει αν είμαι καλά. Απάντησα ανθρώπινα, ρώτησα για τα παιδιά της. Σαφώς και δεν γνωρίζει ότι κάνω ψυχοθεραπεία. Η ιστορία μου είναι πολύ περιληπτική για να μην κουράσω. Λείπουν λόγια, υποσχέσεις, πράξεις, σκηνές που δεν μπορώ να τα περιγράψω όλα λεπτομερώς. Θέκλα μου, ήθελα πολύ να μοιραστώ αυτό που βιώνω και να βοηθήσει κάποιους ανθρώπους που περνάνε το ίδιο. Τιμή μου να το κάνεις vlog, με αγάπη, θαυμασμό και εκτίμηση. Άρα, με αυτήν τη δεύτερη ιστορία, που είναι και πιο λεπτομερής, έχεις γράψει λίγα, αλλά έχουν περισσότερες λεπτομερείς από αυτά που είχε γράψει η προηγούμενη κοπέλα για την κουβέντα της, την ιστορία της, τον μπέρδεμά της με τον παντρεμένο τον άντρα, διαφαίνεται ξεκάθαρα πως σε αρρώστησε, πως σου προκάλεσε κατάθλιψη αυτή η σχέση με την παντρεμένη. Καταλαβαίνω
και γνωρίζω και από επαγγελματική και από προσωπική πείρα πως είναι πολύ δύσκολο να βρεις τον άνθρωπό σου. Να δημιουργήσεις δηλαδή μια υγιή ερωτική σχέση με έναν άνθρωπο που να ταιριάζεται, που να μοιράζεστε αρχές και αξίες, που να υπάρχει ερωτική έλξη, να γεννηθεί ερωτικό συναίσθημα και να αποφασίσετε μαζί να ξεκινήσετε μια κοινή ζωή. Είναι δύσκολο. Στις μέρες μας είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο. Δεν θα σας πω ψέματα. Είναι δύσκολο. Όμως, υπάρχουν κάποια πράγματα που κάνουμε, τα οποία μας δυσκολεύουν ακόμη περισσότερο σε αυτή μας την επιθυμία ή την προσπάθεια να βρούμε το τέρι μας και να δημιουργήσουμε τη δική μας οικογένεια. Και αυτά είναι το να μπαίνουμε σε διαδικασίες απελπισμένες, που απελπισμένα να προχωρούμε σε γνωριμίες με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι διαθέσιμοι. Ένας παντρεμένος, μια παντρεμένη δεν είναι διαθέσιμη για να δημιουργήσουν μια υγιή σχέση. Μπορεί κάποιοι να υποσχεθούν πως θα χωρίσουν. Μπορεί κάποιοι ακόμη και να χωρίσουν. Αλλά αυτό που λέει η πείρα είναι ότι ακόμη και αν χωρίσει ο παντρεμένος ή η παντρεμένη με τον οποίο έχεις μπλέξει, με την οποία έχεις συνδεθεί, ο άνθρωπος αυτός που έχεις αφιερώσει τόσο πολύ χρόνο, ενέργεια και συναίσθημα από τη ζωή σου, ή δεν θα πάει καλά η σχέση σας ή θα χρειαστεί πάρα πολύ προσπάθεια για να δημιουργηθεί μια υγιή σχέση. Γιατί μετά από ένα χωρισμό, μετά από ένα διαζύγιο, υπάρχουν πάρα πολλά αρνητικά, τα οποία θα τα φάει αναπόφευκτα το τρίτο πρόσωπο που γίνεται πρώτο. Και επίσης υπάρχει και ο πάντοτε ο φόβος, ο εύλογος φόβος, ότι αν εγώ τα φτιάξω με έναν άνθρωπο ο οποίος απατάει το τέρι του, απατάει το τέρι της για να είναι μαζί μου, δεν είναι πολύ πιθανό να μου το κάνει και εμένα αυτό στο μέλλον. Αυτές είναι οι σκέψεις μου. Δεν μπορώ να γνωρίζω τι συμβαίνει στην κάθε συγκεκριμένη περίπτωση δύο ανθρώπων που σχετίζονται μεταξύ τους και ο ένας από τους δύο είναι δεσμευμένος, είτε άνδρας είναι είτε γυναίκα. Λέω μερικές γενικές απόψεις, κάποια γενικά συμπεράσματα τα οποία βγαίνουν από πολλές παρόμοιες ιστορίες. Ας εστιαστούμε στην απογοήτευση που νιώθει η κοπέλα που έστειλε την αρχική επιστολή, που λέει ότι είμαι απογοητευμένη, δεν βλέπω φως στην άκρη του τούνελ, δεν βλέπω ελπίδα, είμαι πολύ δύσκολα. Να κάνεις φιλενάδα αυτό που έκανε και ο άνδρας της δεύτερης επιστολής, ο οποίος ξεκίνησε ψυχοθεραπεία για να μαζέψει τα κομμάτια του. Αυτό να το κάνεις και εσύ. Εσένα φιλενάδα μπορεί να μην είναι μόνο η τελευταία σχέση που σε έχει ταλαιπωρήσει και σε έχει εξαντλήσει, μπορεί να είναι πολλές. Πολλές αποτυχημένες γνωριμίες. Το γράφεις και από μόνη σου εξάλλου. Λες ότι συνέχεια αποτυχημένες προσπάθειες, όλο απογοητεύσεις με άτομα που δεν είναι διαθέσιμα. Άρα έχεις ένα μοτίβο εκεί πέρα, ότι ασχολιώσουν ασυνεχώς και για πολλά χρόνια με άτομα που δεν ήταν διαθέσιμα, που δεν είναι διαθέσιμα. Το πρώτο φίλτρο για να καταλάβουμε ποιος είναι διαθέσιμος και ποιος όχι, ποιος άνθρωπος είναι διαθέσιμος και ποιος όχι, είναι αν αυτός ο άνθρωπος που γνωρίζουμε είναι ήδη σε σχέση ή ήδη σε γάμο. Ένας ο οποίος είναι ήδη σε σχέση ή ήδη σε γάμο δεν είναι διαθέσιμος, δεν είναι διαθέσιμη, de facto. Υπάρχει ολόκληρο playlist, σχέση με παντρεμένο, παντρεμένη, δείτε το ξανά, εμπεδώστε το, για να προστατεύσετε τον εαυτό σας από το να περάσετε όλη αυτή την ταλαιπωρία που περνούν οι άνθρωποι που φτιάχνουν σχέσεις με παντρεμένους ανθρώπους. Ξέρω ότι είναι εύκολο να παρασυρθεί κάποιος στην ερωτική ερημιά που βιώνουμε στις μέρες μας, στην τόση δυσκολία που υπάρχει για δημιουργία ερωτικών σχέσεων, υγιών ερωτικών σχέσεων, να παρασυρθούμε από την προσπάθεια που κάνει ένας παντρεμένος ή που κάνει μια παντρεμένη να μας τραβήξει προς το μέρος του, προς το μέρος της, προκειμένου να περάσει ωραία και να ζήσει μια ψευδαίσθηση μέσα από την ασφάλεια του γάμου του, μέσα από την ασφάλεια του γάμου της,
Ενώ εμείς όσοι είμαστε ελεύθεροι είμαστε ξεκρέμαστοι συναισθηματικά και παίρνουμε τα λίγα ψήγματα έρωτος και αγάπης που θα μας δώσει το πρόσωπο που είναι παντρεμένο και παράλληλα παίρνουμε και ένα σωρά απογοητεύσεις όταν ο άλλος γίνεται πολικό ψύχος, όταν ο άλλος μαζεύεται, όταν ο άλλος λυπάται και σκέφτεται τον εαυτό του και το γάμο του και τα παιδιά του και τα παιδιά της και νιώθει τύψεις και ενοχές, άρα μαζεύεται, γίνεται πολικό ψύχος όπως έγραψε ο φίλος και εσύ είσαι εκεί μόνος σου, είσαι εκεί μόνη σου και βιώνεις την απογοήτευση και βιώνεις την απορρίψη και βιώνεις την ματέωση και όλα αυτά είναι ψυχικά τραυματικά και προκαλούν και κατάθλιψη και προκαλούν και άλλες διαταραχές ψυχικές οι οποίες είναι μετά από τραύμα και επίσης τρως το χρόνο σου, τρως την ενέργεια σου, τρως τη ζωή σου άσκοπα. Άσκοπα. Και μετά πέφτεις και ψυχολογικά, πέφτεις και συναισθηματικά και να βρεθεί μπροστά σου ο πιο κατάλληλος άνθρωπος για σένα, ο πιο ταιριαστός άνθρωπος για σένα και διαθέσιμος, δεν θα μπορείς να τον δεις. Αυτόν τον άνθρωπο δεν θα μπορείς να τον δεις, γιατί εσύ ήδη πενθείς για όσα έχουν προκληθεί από τους προηγούμενους, τους ακατάλληλους, τις ακατάλληλες με τους οποίους έχεις ασχοληθεί. Άρα αν κάποιος είναι παντρεμένος, αν κάποια είναι παντρεμένη, είναι de facto μη διαθέσιμη και de facto ακατάλληλη για σύντροφη. Ακόμη όμως και αν κάποιος δεν είναι παντρεμένος και αν κάποιος δεν είναι σε σχέση, μπορεί να είναι ακατάλληλος για σύντροφος και μη διαθέσιμος για σύντροφος, αν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια συμπεριφορά η οποία δεν είναι θερμή, δεν είναι εκδηλωτική, δεν είναι συνεπής. Όταν φλερτάρουν οι άνθρωποι, ειδικά οι παίχτες, μπορεί να έχουν πάρα πολύ θερμότητα, μπορεί να δείχνουν πάρα πολύ ενδιαφέρον, μπορεί να κάνουν το λεγόμενο love bombing, τον βομβαρδισμό της αγάπης. Όμως, αν έχουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας ανοιχτά και αν είμαστε σε επιφυλακή και παρατηρούμε τη συμπεριφορά του ανθρώπου που μας φλερτάρει, από πολύ νωρίς θα δούμε ασυνέπεια στο φλερτ, ασυνέπεια στη συμπεριφορά. Θα δούμε απόσυρση συναισθηματική σε στιγμές που είναι ατέριαστο αυτό το πράγμα. Αν θέλουμε να προφυλάξουμε τον εαυτό μας από περιττές απογοητεύσεις, από απογοητεύσεις οι οποίες θα μας προκαλέσουν αυτή όλη την στενάχωρη κατάσταση που θα μας φέρουν στο σημείο να μην βλέπουμε ελπίδα πουθενά και να απογοητευτούμε από τη ζωή μας την ίδια, πρέπει να είμαστε προστατευτικοί προς τον εαυτό μας, να είμαστε φύλακες της ψυχής και της καρδιάς μας και να μην αφήνουμε να πλησιάζουν ανθρώποι που είναι είτε de facto μη διαθέσιμοι είτε συναισθηματικά μη διαθέσιμοι και αυτό μπορούμε να το δούμε από τη συμπεριφορά τους. Άρα δεν βιαζόμαστε να μπαίνουμε κατευθείαν σε μια σχέση επειδή κάποιος ή κάποια μας δείχνει ενδιαφέρον. Μελετούμε το πρόσωπο που γνωρίζουμε για να δούμε αν όντως εκείνο το πρόσωπο αυτά που λέει τα εννοεί και αν εκείνο το πρόσωπο είναι ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να συνδεθεί μαζί μας με τον τρόπο που εμείς θέλουμε να συνδεθούμε. Δικαιούμαστε να επιλέγουμε. Δικαιούμαστε να επιλέγουμε να μπούμε σε μια σχέση όταν μας γίνεται πρόταση ή να μην μπούμε σε μια σχέση όταν δεν μας δίνει, όταν μας γίνεται πρόταση αλλά κάτι μας χαλάει. Δικαιούμαστε όταν δούμε τις κόκκινες σημαίες να αποσυρθούμε και να πούμε ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον σου, ευχαριστώ πολύ για το πώς με προσεγγίζεις, για τα καλά λόγια που λες για μένα, αλλά δεν ενδιαφέρομαι. Έχουμε πολλά βίντεο για τις κόκκινες σημαίες στα πρώτα ραντεβού και για τις πράσινες σημαίες στα πρώτα ραντεβού. Προστατεύουμε τον εαυτό μας για να τον έχουμε, φυλάμε τον εαυτό μας ως κάτι πολύτιμο που είναι ο εαυτός του κάθε ανθρώπου. Ναι, είναι δύσκολο να δημιουργηθούν υγιείς και ολοκληρωμένες σχέσεις, όμως άμα είμαστε προσγειωμένοι, άμα είμαστε ρεαλιστές, άμα βλέπουμε τα πράγματα όπως πραγματικά είναι, άμα αρνούμαστε να χτίζουμε φαντασιώσεις και προσδοκίες πάνω σε ανθρώπους οι οποίοι διαφαίνεται από την αρχή ότι είναι είτε παίχτες ή ότι είναι αλλού ή ότι είναι χαρακτήρες και προσωπικότητες που δεν ταιριάζουν με εμάς, τότε φυλαγόμαστε και από το να χάνουμε το χρόνο μας άσκοπα, αλλά και από το να απογοητευόμαστε και να τα βλέπουμε όλα μαύρα.
την αγάπη μου στέλνω σε όλους. Εύχομαι όσοι είσαστε μέσα σε σχέσεις να είσαστε ευτυχείς μέσα στις σχέσεις σας, να είναι υγιείς οι σχέσεις σας και να είσαστε καλά. Και όσοι είστε single, όσοι δεν είσαστε μέσα σε σχέση και επιθυμείτε να μπείτε σε σχέση, εύχομαι να αγαπάτε αρκετά τον εαυτό σας, να αγαπάτε πολύ τον εαυτό σας, ώστε να κάνετε κατάλληλες επιλογές, να αγαπάτε τόσο πολύ τον εαυτό σας, ώστε να μπορείτε να πείτε όχι σε μια κατάλληλη πρόταση και να φυλάξετε τον εαυτό σας, ούτως ώστε όταν έρθει η κατάλληλη πρόταση να μπορείτε να την αναγνωρίσετε, να μπορείτε να την αποδεχτείτε και να μπορείτε να βιώσετε αυτό που επιθυμάει η ψυχή και η καρδιά σας. Το εύχομαι ολόκληρα.